Δεν ήξερε ένα τέτοιο λόγο πως θα πει προς τη μητέρα του ότι απαιτούσε ο Πτολεμαίος για εγγύηση της συμφωνίας στον Αποσταλή κι αυτή. Είσαι γειτόν και να φυλάτεται λίγο το πυροτικό να ανοίγει πράγμα κι όλο ήρχονταν για να μιλήσει κι όλο δίσταζε κι όλο άρχισε να λέγει κι όλο σταματούσε. Μα η υπέροχη γυναίκα το κατάλαβε και τον ενθάρρυνε να εξηγηθεί και γέλασε κι είπε βεβαίως πηγαίνει και μάλιστα χαίρονταν που μπορούσε να είναι στο γύρας της ωφέλιμης της Σπάρτη ακόμη. Δεν ήξερε ο βασιλεύς κλεωμένης δεν τολμούσε. Δεν ήξερε ένα τέτοιο λόγο πως θα πει προς τη μητέρα του ότι απαιτούσε ο Πτολεμαίος για εγγύηση της συμφωνίας στον Αποσταλή κι αυτή. Μα η υπέροχη γυναίκα το κατάλαβε και τον ενθάρρυνε να εξηγηθεί και γέλασε κι είπε βεβαίως πηγαίνει και μάλιστα χαίρονταν που μπορούσε να είναι στο γύρας της ωφέλιμης της Σπάρτη ακόμη. Η υπέροχη γυναίκα το κατάλαβε και τον ενθάρρυνε να εξηγηθεί και γέλασε κι είπε βεβαίως πηγαίνει και μάλιστα χαίρονταν που μπορούσε να είναι στο γύρας της ωφέλιμης της Σπάρτη ακόμη. Όσο για την ταπείνωση μάτια φορούσε το φρόνημα της Σπάρτης ασφαλώς δεν ήταν ικανός να νιώσει ένας λαγίδης χθεσινός. Όφεν κι απέτησης του δεν μπορούσε πραγματικός να ταπεινώσει δέσποιναν. Επιφανίως αυτή είναι σπαρτιά του βασιλέως μητέρα.